Γεια σας και καλώς ήρθατε. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τα τελευταία πράγματα που μάζεψα από την καλοκαιρινή διακόσμηση, κάποια καινούργια πραγματάκια που αγόρασα από το Jumbo και από τα IKEA για τη νέα διαμόρφωση του σπιτιού και τη φθινοπορεινή διακόσμηση που έκανα στους νέους χώρους που διαμορφώθηκαν. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε με τις τελευταίες γλάστρες που έμειναν από την ανοιξιάτικη και καλοκαιρινή διακόσμηση. Από το πότισμα και τις αλλαγές που κάνω στις γλάστρες κατά καιρούς μαζεύονται αρκετά χώματα. Τα πλένω λοιπόν καλά πριν τα μαζέψω και φυσικά θα τα σκουπίσω και καλά για να μην μείνει υγρασία. Εδώ ήθελα να σας δείξω αυτό το γκατζετάκι που είναι πάρα πολύ βολικό, λέγεται επέκταση βρύσης και είτε έχετε μωρά είτε έχετε μεγαλύτερα παιδιά μετά που θέλετε να φτάνουν τη βρύση, είναι πολύ βολικό. Δεν θυμάμαι από πού το πήραμε, αλλά είδα ότι υπάρχει στο Shein. Άμα γράψετε επέκταση βρύσης θα το βρείτε. Και εδώ ήθελα να σας δείξω αυτά τα φωτιστικά που έχουμε στην κρεβατοκάμαρα. Γενικά πάντα ακούμε πολύ θετικά σχόλια γι' αυτά. Θέλαμε να αλλάξουμε τα καπελάκια, αλλά δεν μπορέσαμε να βρούμε πουθενά. Κάναμε πολλές σκέψεις για άλλες αλλαγές. Να τα χρωματίσουμε, να τα βάλουμε αυτά αλλού. Τέλος πάντων τελικά βρήκαμε αυτά με το χρυσό βραχίωνα στη μισή τιμή στα IKEA και μας άρεσαν πάρα πολύ. Κανονικά κόστιζαν 20 το ένα, τα πήραμε 10 το ένα και αγοράσαμε, ήταν τα δύο τελευταία. Πάντα να κοιτάτε τις προσφορές στα IKEA, εμείς τα περισσότερα επιπλάκια τα έχουμε πάρει από εκεί σε μισή τιμή, σε πολύ καλές προσφορές. Λοιπόν, ξεκινάμε με το ρολόι που θα μπει στην κουζίνα. Χρειαζόμαστε και για το σαλόνι, αυτό μου άρεσε για την κουζίνα. Είναι vintage και οι δείκτες και τα νούμερα μου αρέσει πολύ. Για τη φθινοπορεινή διακόσμηση επίσης αυτό. Έχω και σε άλλα χρώματα, είναι πολύ οικονομικά στα Jumbo και αγοράζω. Είχε και καινούργιες αποχρώσεις φέτος και σκέφτηκα να πάρω και αυτό να τα συνδυάσω με τα υπόλοιπα. Σπρέι, θέλω κάποια στιγμή να αντικαταστήσω με γυάλινα, αλλά φοβάμαι λίγο ακόμα με το μικρό, παρόλο που δεν τα φτάνει, τα προσέχω. Πρότιμο να είμαι σίγουρη και μου αρέσει πολύ αυτό το σχέδιο. Έχω αρκετά, είναι βολικό και το μέγεθος. Γράφω εδώ τι είναι το καθένα και έχω πάρει αρκετά και είναι πολύ οικονομικά φυσικά. Μια πέργολα επιπλέον για ένα λουλούδι που έχω στο μπαλκόνι. Θα σας δείξω, έχω άλλη μία. Έχουν πέσει τα λουλούδια προς τα έξω και θέλω έτσι να σκαρφαλώσει ωραία στην πέργολα. Και αυτά είναι τα αυτοκόλλητα που χρησιμοποιώ σαν ετικέτες για τα σπρέι, για να ξέρω τι έχει μέσα, γιατί είναι όλα ίδια. Τα αγοράζω και αυτά από τα Jumbo. Είναι και αυτά πολύ οικονομικά και πολύ βολικά. Έχει αρκετά αυτοκόλλητα μέσα, μου κρατάνε καιρό. Έχουν μέσα και αυτό τον άσπρο μαρκαδόρο και γενικά είναι πολύ βολικά για να κάνω λίγο πιο όμορφα τα σπιτικά καθαριστικά που φτιάχνω. Αν θέλετε τις συνταγές από όλα αυτά, θα βάλω τον σύνδεσμο από το αντίστοιχο βίντεο κάτω στην περιγραφή. Όπως βλέπετε πάντως μου αρέσουν πολύ γιατί τα χρησιμοποιώ παντού. Και εδώ πάμε να σας πω λίγο τα σχέδια που έχουμε για αυτόν τον καινούριο τοίχο που μπήκε στην τραπεζαρία μας. Θέλουμε να κάνουμε πολύ ωραία πραγματάκια. Καταρχάς βλέπετε το ρολόι το οποίο αγοράσαμε και έχει μπει ήδη στη θέση του. Εδώ είναι το σημείο που δείχνει ότι δεν έχει βαφτεί το ταβάνι, γι' αυτό και φαίνονται τα όρια λίγο παράξενα. Δεξιά, δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε στο πλάνο, ξέχασα να πάρω ξεχωριστό πλάνο για να σας το δείξω. Είναι μία μικρή σιρταριέρα που χρησιμοποιώ ως τροφοθήκη, κυρίως για τα γλυκά και για τα κέικ και αυτά που φτιάχνω. Αυτή θα βαφτεί με πιο σκούρο καφέ. Εγώ θέλω να βάλουμε ένα σκούρο βερνίκι ώστε να φαίνονται και τα νερά του ξύλου από κάτω και θα αλλάξουμε τα παμολάκια. Για τον τοίχο εδώ σκεφτόμαστε να βάλουμε μια πολύ όμορφη πιατοθήκη. Εγώ ήθελα πιατοθήκη, ο άντρας μου ήθελε ράφια και έτσι σκεφτήκαμε να κάνουμε και τα δύο. Και να βάλουμε ό,τι παλιό έχουμε από πιάτα, ποτήρια, σαν μια μικρή ωραία βιτρινούλα. Θεωρώ ότι θα είναι πάρα πολύ όμορφο και θα γεμίσει ο τοίχος με ωραία πραγματάκια, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι κρυμμένα στις ντουλάπες.
Από τη μία μεριά του ρολογιού αριστερά λοιπόν θα μπουν μάλλον τα ράφια και από δεξιά η τροφοθήκη ή το αντίθετο. Πάντως θα είναι συμμετρικά δεξιά και αριστερά από το ρολόι. Σειρά έχει η φθινοπορεινή διακόσμηση και γενικά μου αρέσει πάρα πολύ να ανοίγω τα κουτιά και να βλέπω τα διαφορετικά χρώματα που ταιριάζουν σε κάθε εποχή. Φυσικά αυτό είναι υποκειμενικό, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν γενικά κάποια χρώματα που ταιριάζουν περισσότερο. Αυτό εδώ είναι ένα βαμβάκι που έμεινε χωρίς κοτσάνι. Δεν θα το πετάξω, θα το χρησιμοποιήσω σε κάποια άλλη σύνθεση, θα το δείτε αργότερα. Και αυτά είναι τα παλιότερα διακοσμητικά που είχα αγοράσει από τα Jumbo, αυτά τα αποξηραμένα φυτά. Εδώ σας δείχνω και από κοντά την απόχρωση από τα καινούργια που αγόρασα φέτος. Και εδώ βλέπετε τι όμορφες αποχρώσεις που έχουν και τι ωραία μπορούν να ταιριάξουν μεταξύ τους. Θεωρώ πως αυτά είναι αρκετά για να μπορέσουμε να τα συνδυάσουμε και να γεμίσουμε διάφορες γωνίτσες στο σπίτι. Αφού έφερα όλα τα βάζα που είχα, είτε αποθηκευμένα είτε σε άλλα σημεία του σπιτιού την υπόλοιπη χρονιά, έκανα διάφορους συνδυασμούς και κατέληξα στα αποτελέσματα που θα σας δείξω σε λίγο. Εδώ στο συγκεκριμένο επέλεξα να κάνω συνδυασμούς με πιο ουδέτερα χρώματα, γιατί θέλω να το βάλω στην κρεβατοκάμαρα, όπου προτιμώ κάτι πιο χαλαρωτικό και όχι ιδιαίτερα έντονο. Αλλά στην κουζίνα βάζω σχεδόν τα πάντα, όπως βλέπετε. Και εδώ βάζω το καινούριο τραπεζομάντιλο που σας το είχα δείξει, το είχαμε αγοράσει για το φθινόπωρο. Βάλαμε το κρόσι γύρω-γύρω, το ράψαμε και δεν το κράτησα γιατί φοβήθηκα μη λερωθεί. Ήθελα όμως να το βάλω έτσι να το δω μέχρι να έρθουν τα παιδιά πώς θα φαίνεται και είναι πάρα πολύ όμορφο, μου αρέσει και η απόχρωση και η υφή του. Εδώ είναι ανάγλυφο και έχει την όψη και την υφή του βελούδου. Και εδώ βλέπετε τα κρόσια τι ωραία που έδεσαν με το καφέ γύρω-γύρω. Θεωρώ ότι αυτή η προσθήκη το αναβάθμισε, μου φαινόταν αρκετά πιο φτηνιάρικο σκέτο και δεν το μετάνιωσα καθόλου, έγινε ωραίο και είναι και ένας πολύ οικονομικός τρόπος για να το κάνετε αυτό. Επιλέγω να το βάλω στην άκρη και όχι στη μέση του τραπεζιού γιατί το χρησιμοποιούμε συχνά. Τα παιδιά κάθονται για κάποιο σνακ ή κάθονται για να διαβάσουν, οπότε το να το έχω εκεί με βολεύει. Η μόνη περίπτωση που χρειάζεται να το βγάλω είναι όταν τρώμε όλοι μαζί, συνήθως το μεσημέρι. Και εδώ σας δείχνω κάποιους πειραματισμούς που κάνω στο ράφι της κρεβατοκάμαρας. Μου αρέσει να δοκιμάζω διάφορα πράγματα, να δω πώς φαίνονται και στο τέλος αποφασίζω τι θα κρατήσω. Κάνω συχνά αλλαγές. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Σας δείχνω όμως όλα όσα έκανα για να πάρετε κι εσείς κάποιες ιδέες ίσως και να δείτε τι σας αρέσει περισσότερο για να συνδυάσετε. Στην αρχή σας έδειξα κάποια άλλα πλάνα από τις γωνίτσες που έφτιαξα, τώρα εδώ θα σας δείξω και τα υπόλοιπα, κάποια πράγματα που προσέθεσα, κάποια άλλα που αφαίρεσα
Και όπως έχω πει πολλές φορές, δεν χρειάζονται ούτε πολλά χρήματα, ούτε πολλά πράγματα για να μπορέσουμε να διακοσμήσουμε το σπίτι μας και να το κάνουμε λίγο πιο όμορφο. Αυτή βέβαια είναι η προσωπική μου άποψη. Σας αφήνω λοιπόν να απολαύσετε τα υπόλοιπα πλάνα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!